Μακάριος των Saldicionac. Καλός φίλος το πρωί, σήμερα μοιραζόμαι σε εσάς τη λέξη ευλογημένη. Στο Ματάιο 5:3 διαβάζουμε: Μακάριο ο πετωχόη το νιώματι, ότι αυτόν εστίν η βασιλεία των ουρανών. Μακάριο το πετωχόη το νιώματι, διότι αυτόν είναι η βασιλεία των ουρανών. Η λέξη μακάριο στα αγγλικά είναι blessed are. Η λέξη hoy στα αγγλικά είναι da. Η λέξη πετωχόη στα αγγλικά είναι poor. Η λέξη το στα αγγλικά είναι inda. Η λέξη νιώματι στα αγγλικά είναι spirit. Η λέξη ότι στα αγγλικά είναι for. Η λέξη otton στα αγγλικά είναι theirs. Η λέξη estin στα αγγλικά είναι is. Η λέξη στα αγγλικά είναι da. Η λέξη βασιλεία στα αγγλικά είναι kingdom. Η λέξη ton στα αγγλικά είναι of da. Η λέξη ουρανών στα αγγλικά είναι heavens. Ευχαριστώ που παρακολουθούμε. Ο Θεός να σε ευλογεί.